φυτό είναι γνωστό σε όλους μας. Φυτρώνει σε μεγάλο υψόμετρο σε όλα τα βουνά της Ελλάδας. Βότανο που φύεται μόνο του στην ελληνική γη, με ισχυρές αντιοξυδοτικές ιδιότητες όπως είναι της μόδας να λέμε σήμερα, χρησιμοποιείται εδώ και αιώνες στην Ελλάδα σαν θεραπευτικό ρόφημα. Και παραδοσιακά και σε αυτή την ιστορία, από γιαγιά σε γιαγιά, το πίνουμε όλοι μας. Ξεκίνησε ο πατέρας μου, για χόμπι δηλαδή είναι να έχει, έφερε από εκείνο το βουνό που είναι τέρμα πάνω και έφερε καμία ριζούλα έτσι από εκεί, σιγά σιγά μάζεψε το σπόρο, φύτεψε αυτά εδώ και εμείς από εδώ βγάλαμε τα φυτά, φυτέψαμε στο χωράφι. Είναι πάρα πολύ ωραίο, γνήσιο τσάι. Αυτοί μάζευαν από εκεί και για να πίνουν το τσάι, το ζεστό. Αυτοί πίναν ζεστά τότε. Ταξιδέψαμε στα βουνά της Ροδόπης, γιατί εδώ στα χωριά το τσάι του βουνού δεν μαζεύεται απλά. Καλλιεργείται μαζικά από όλο ένα και περισσότερους παραγωγούς, που βρήκαν στο παραμελημένο βότανο μια καινούρια πηγή εσόδων. Γιατί το τσάι αυτό εξάγεται μαζικά σε 5 ηπείρους, με μια άλλη μορφή, που σκέφτηκε ένας νέος άνθρωπος. Ο Δημήτρης Κρίς κατάγεται από τη Θεσσαλονίκη, αλλά γεννήθηκε και μεγάλωσε στη Νέα Υόρκη της Αμερικής, όπου οι γονείς του ήταν μετανάστες. 30 χρονών σήμερα, έχει κάνει, όπως του αρέσει να λέει, πολλούς κύκλους στη ζωή του, αλλά και πολλά επαγγέλματα. Οδηγός φορτηγού, οδηγός ταξί, που πήγαινα στα αεροδρόμια με ραντεβού και δούλευα νυχτερινές βάρδιες, γιατί ήταν και πιο ωραία η πόλη και ήταν και καλύτερα τα λεφτά και λιγότερη κίνηση. Σε πιτσαρία δούλευα πακετάς και έφτιαχνα και πίτσες καμιά φορά. Και μετά μπήκα στη δημοσιογραφία. Η πρώτη μου δουλειά ήταν στον Εθνικό Κήρυγα της Νέας Υόρκης, στην ομογενειακή εφημερίδα. Μία από τις πρώτες αναμνήσεις του Κρίς στην Αμερική ήταν η άστεγη στο Greenwich Village, εκεί όπου ήταν το γραφείο του παππού του. Ήταν μαζεμένοι γύρω από τα βαρέλια, τα μεγάλα τα βαρέλια του πετρελαίου που τα γεμίζανε με έφλεκτα και καίγανε αυτές οι φωτιές όλη νύχτα για να ζεσταίνονται το χειμώνα. Και σε κάθε είσοδο είχες άστεγους, η κατάσταση ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Οπότε πήραμε την απόφαση, πήρανε οι γονείς μου την απόφαση να έρθουν να γυρίσουν στην Ελλάδα. Ο Κρίς δεν ακολούθησε τους γονείς του. Παρέμεινε στην Αμερική, όπου ανάμεσα σε άλλα παρατήρησε κάτι που δεν μπορούσαμε να δούμε εμείς από την Ελλάδα. Στην Αμερική έχει καμιά δεκαετία τώρα που έχει γίνει μια στροφή στα βότανα, στα αρωματικά φυτά, στα ενδυμικά προϊόντα. Οπότε όλα αυτά ήταν μέσα στο μυαλό μου, αλλά δεν είχαν προσδιοριστεί και δεν είχαν φτάσει σε μια ολοκληρωμένη σκέψη, δηλαδή στα βήματα που έπρεπε να γίνουν για να γίνει κάτι τέτοιο. Ζώντας στην Αμερική και κουβαλώντας ενδεχομένως την νοσταλγία του Έλληνα μετανάστη, ο Δημήτρης ήθελε να αναδείξει κάτι από την πατρίδα του. Και είπαμε πρέπει να είναι κάτι ελληνικό, κάτι το οποίο μπορούμε να το βρούμε στην Ελλάδα, δεν χρειάζεται να εισάγουμε την πρώτη ύλη και το οποίο σου κάνει και καλό. Δηλαδή δεν θέλαμε να φτιάξουμε ένα αφέψιμα, ένα αναψυκτικό, σαν όλα τα άλλα, γεμάτο συντηρητικά ή τεχνητές ουσίες. Και έτσι γεννιέται το του βουνού, με τσάι, μαύρη ζάχαρη και ελληνικό μέλι. Εσύ έπινες τσάι του βουνού? Σπανίως. Εγώ είμαι άνθρωπος του καφέ. Αλλά τώρα πια και που έμαθα τι κάνει αυτό το φυτό, που έχει τόσα ευεργετήματα, το πίνω, αλλά το πίνω σκέτο. Το τσάι του βουνού ήταν μια πολύ απλή ιδέα. Όπως κάθε όνειρο μετατρέπεται σε ιδέα και μετέπειτα σε προϊόν και θέσεις εργασίας, έτσι και εμείς μια μέρα ονειρευτήκαμε το παγωμένο τσάι με πρώτη ύλη τα ελληνικά βότανα της ελληνικής φύσης που τόσο απλόχερα έχει η πατρίδα μας, όπως το τσάι του βουνού. Με μέλι
και για γλυκαντικό και φυσικό στημένο λεμόνι από το Άργος, όπως μας το έδινε η μητέρα μας και η γιαγιά μας να το πίνουμε. Έτσι βγήκε το προϊόν του βουνού. Ο Πολιτόπουλος είχε γυρίσει και αυτός από την Αμερική για να φτιάξει την πρώτη ελληνική μπύρα. Και έτσι δίπλα στα μπουκάλια της μπύρας της ηθοποιίας Μακεδονίας Θράκης οργάνωσε τη μεταποίηση και εμφιάλωση του τσαγιού. Έπρεπε όμως πρώτα να ξεπεράσει ένα νόμο του Όθωνα από τον 19ο αιώνα. Ο λεγόμενος νόμος του Όθωνα που απαγόρευε στις ηθοποιίες στην πατρίδα μας να παράγουν οτιδήποτε άλλο εκτός από μπύρα. Και αυτό ήταν ένα μοναδικό φαινόμενο στον πλανήτη. Μόνο η Ελλάδα απαγόρευε στις ηθοποιίες να παράγουν οτιδήποτε άλλο από μπύρα. Οι άνθρωποι που τον γράψαν είναι νεκροί εδώ και έναν αιώνα. Οπότε προφανώς δεν μπορούμε να τους ρωτήσουμε. Είναι παράλογος νόμος. Μετά από 2 χρόνια, ο νόμος του Όθωνα αλλάζει, αλλά ο Πολιτόπουλος, χωρίς να περιμένει, έχει ήδη ξεκινήσει την καλλιέργεια τσαγιού. Όπως βλέπετε εδώ έχουμε κάτι εκατοντάδες τόνους τσάι του βουνού. Και αυτό το ξεκινήσαμε να το καλλιεργούμε πολύ πριν αλλάξει ο νόμος. Επειδή αισθανόμασταν βέβαιοι ότι θα άλλαζε. Ήμασταν βέβαιοι ότι στο τέλος η λογική πάντα πριτανεύει. Αλλά σκεφτείτε να μην πέρναγε, θα έχουμε όλους αυτούς τους τόνους του τσαγιού του βουνού στα χέρια μας. Οργανωμένη όμως καλλιέργεια τσαγιού στην Ελλάδα δεν υπήρχε. Για χρόνια οι Έλληνες θεωρούσαν το τσάι του βουνού ως μη αποδοτική καλλιέργεια και προτιμούσαν να το μαζεύουν άγριο από τα βουνά. Ο Κρίς, ύστερα από έρευνα, εντόπισε μία από τις περιοχές της Ελλάδας που η παράδοση του τσαγιού στα βουνά ήταν ακόμα ζωντανή. Τα Πομοκοχώρια της Θράκης. Όταν πρωτοπήγατε στους παραγωγούς και τους είπατε ότι θέλετε να πάρετε το τσάι του βουνού, τι σας λέγανε? Λένε ήρθανε κάτι τρελοί τώρα από τη Νέα Υόρκη και εντάξει, όπως ήρθανε θα φύγουν. Και με το δίκιο τους οι άνθρωποι, γιατί ιδίως σε κάποιες περιοχές όπως είναι τα βουνά της Ξάνθης και της Ροδόπης, οι άνθρωποι αυτοί έχουν γελαστεί από τους πάντες. Στο χωριό Πήλημα, ο Τζιάν μεγάλωσε με το τσάι του βουνού. Θυμάται τον πατέρα του πάντα να καλλιεργεί μια μικρή ποσότητα τσαγιού στο κήπο τους για το καθημερινό του ρόφημα. Ο Κρίς συνάντησε τον Τζιάν πριν από 1 χρόνο και του ζήτησε να συνεργαστούν. Σήμερα ο Τζιάν καλλιεργεί 4 στρέμματα τσάι για να τα δώσει στην εταιρεία του βουνού. Για μένα δεν ήταν περίεργο, γιατί επειδή εμείς μεγαλώσαμε σε αυτά τα χωριά, μας αρέσουν. Δηλαδή, αυτοί που ακούνε τώρα το τσάι λένε είναι περίεργο πράγμα να φυτέψουν το τσάι. Εγώ προτιμώ όλους, όποιος θέλει μπορεί να φυτέψει, μπορεί να ασχοληθεί και αγροτικά, και αυτοί που τώρα που δεν φυτεύουν καπνά μπορεί να ασχοληθούν. Το τσάι είναι ένα άλλο πράγμα. Βουνούσιο, καθαρό, ούτε φάρμακα. Αυτό το τσάι δεν το πιστεύω. Δηλαδή, ο πατέρας μου φέρει από εκείνο το βουνό να το φυτέψει, να βγάλει φυτά και αυτά να φυτέψουμε και να πάει στην Αμερική. Δεν το φανταζόμουν αυτό πάντως. Πάντως χαίρομαι. Εγώ πάρα πολύ χαίρομαι για αυτό το τσάι που έγινε έτσι. Τσάι του βουνού. Ο πατέρας μου είναι αυτός που έφερε το τσάι από πάνω από το βουνό, από εκεί από την κορυφή, φύτεψε, ξεκίνησε αυτός, και εγώ συνεχίζω. Το κύμα ολοένα και μεγαλώνει, δηλαδή έρχονται από μόνοι τους οι άνθρωποι, μας βρίσκουνε. Κάποιες μέρες έρχονται έξω από το γραφείο, έξω από τη ζυθοποιία. Θέλουμε να μιλήσουμε για τσάι. Και αυτό από μια κατάσταση όπου τους έβρισκες με το φακό
μέσα στις κοινότητες 1, 2, 3 άτομα να δεχτούν να σπείρουν έστω και ένα στρέμμα ή μισό στρέμμα. Και είναι πολύ συγκινητικό να βλέπεις πώς αλλάζει όλη η νοοτροπία των βουνών. Συναναστρέφεσαι με όλη την γκάμα της ανθρωπότητας, δηλαδή τον αγρότη, τον πολύ κλειστό άνθρωπο που δεν έχει ξανασυναντηθεί με ανθρώπους από την Αθήνα ή τη Θεσσαλονίκη, έως τον buyer του Whole Foods στο Λονδίνο και στη Νέα Υόρκη, που έχει δει τα πάντα και αγοράζει χιλιάδες προϊόντα από όλο τον πλανήτη και πρέπει να τον πείσεις σε 3 λεπτά γιατί πρέπει να το έχει στο ράφι. Εκτός από την οτροπία στα βουνά, το τσάι του βουνού κατάφερε να αλλάξει και την οτροπία των διεθνών αγορών απέναντι στα ελληνικά ροφήματα. Καθημερινά συσκευάζονται χιλιάδες κουτάκια με τσάι που ετοιμάζονται να καταλάβουν τα ράφια σε καταστήματα του εξωτερικού. Αυτά πάνε στις ΗΠΑ, πάλι δυτική ακτή, Los Angeles. Με το που φτάνει το κοντέινερ στην δυτική ακτή εξαφανίζεται. Οπότε τώρα αρχίζουμε και παίρνουμε το ρυθμό της ζήτησης, η οποία προφανώς είναι πολύ μεγαλύτερη από ό,τι στέλνουμε. Ειδικά στην Καλιφόρνια, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στη Νέα Υόρκη, στο Σικάγο, στην Αγγλία έχει ξεκινήσει, στη Γαλλία, στην Ιταλία, η Ιαπωνία, Νότιο Αφρική, Αυστραλία και επαναλαμβάνω είναι μόλις 8 μήνες. Ποιο ήταν η μία φορά που είδες το κουτί του τσάι του βουνού σε ένα σούπερ μάρκετ και να είπες, ή σε ένα κατάστημα και να είπες αισθάνομαι πολύ μεγάλη περηφάνεια και ικανοποίηση? Όταν βλέπω στο Beverly Hills σε κάποιες εκδηλώσεις που όλοι βάζουν τα καλά τους να κυκλοφορεί το κουτάκι στα χέρια των διασύμων, είναι σπουδαία υπόθεση να το αποδέχονται και να το κρατάνε στο χέρι τους. Και εξίσου συγκινητικό είναι να το πίνουν οι άνθρωποι πάνω στα βουνά, αυτοί που το παράγουν. Δηλαδή αυτές οι δύο περιπτώσεις για μένα είναι ενδεικτικές του πώς λειτουργούμε και πώς χαιρόμαστε. Δηλαδή όταν ο παραγωγός πάνω στην Ξάνθη λέει είναι το τσάι μου, είναι σπουδαία υπόθεση. Έχει κλείσει τώρα ο κύκλος του τσάι του βουνού? Έχει συνέχεια, έχει συνέχεια. Στόχος εδώ είναι να γίνει ένα παγκόσμιο προϊόν. Ένα όνομα το οποίο θα το συναντάς σε όλο τον κόσμο, σε σημεία της γης όπου δεν έχουν ακούσει ποτέ για την Κομοτηνή, για τη Θράκη, για την Ξάνθη και ίσως να μην ακούσουν ποτέ. Η πορεία του τσαγιού από τα βουνά της Θράκης στις διεθνείς αγορές απέδειξε ότι τα απλά ελληνικά προϊόντα έχουν αξία. Να πάρουν τη θέση που τους αρμόζει στο παγκόσμιο στερέωμα. Την αναγνώριση που δικαιούνται. Από μόνο του δεν θα γίνει, εμείς οι Έλληνες θα το κάνουμε. Μπορούμε. Από εκεί και πέρα το επιχειρήν είναι η μετάφραση των ονείρων σε ιδέα και η ιδέα σε προϊόν και έτσι προάγονται οι θέσεις εργασίας και εν γέννη η οικονομία μας και η πατρίδα μας βγαίνει από την κακή θέση στην οποία έχει βρεθεί. Αυτή είναι η συμβουλή μου. Πιστεύεις για την ελληνική υγεία ότι κρύβει κάποια μυστικά? Η ελληνική υγεία είναι ευλογημένη, είναι παράδεισος. Και με κοροϊδεύουν όταν το λέω, με θεωρούν γραφικό, το Αμερικανάκι, ο τουρίστας ήρθε εδώ και το... Είναι έτσι, είναι η αλήθεια. Και αυτό που είπε πρώτος από όλους ο Δημήτρης, ο έτερος Δημήτρης ο Πολιτόπουλος, ισχύει ότι το χρυσάφι μας και το πετρέλαιό μας είναι πάνω στη γη. Δεν χρειάζεται ούτε να κάνουμε εξορίξεις, ούτε να ψάχνουμε για πετρέλαιο στα 1000 μέτρα κάτω από τη θάλασσα. Ό,τι έχουμε είναι εδώ, είναι στα χέρια μας.